Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βιντεάκι θα σας δείξω πώς να κάνετε την παρουσίασή σας πολύ ωραία. Πολύ cool τέλος πάντων. Εγώ την έκανα έτσι με τον τρόπο που θα σας δείξω και στο σημερινό βιντεάκι. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα θα κάνετε login στην Google σας, στο λογαριασμό σας φυσικά. Και πρέπει να πάτε στην παρουσίαση σας και να πατήσετε το επεξεργασία. Πρέπει. Γιατί μετά δεν θα μπορείτε να κάνετε αυτό που θα σας δείξω. Λοιπόν, αφού πατήσετε επεξεργασία θα σας βγάλει κανονικά την παρουσίασή σας. Αν θέλετε διαγράψτε αυτό που έχετε γράψει. Ναι, ή αν θέλετε μετά κάντε αντιγραφή και επικόλληση κάτι. Θα σας πω γιατί. Αν δεν θέλετε π.χ. να σβήσετε ό,τι έχετε γράψει θα κάνετε αντιγραφή. Ωραία, έχετε κάνει αντιγραφή. Πατάτε εδώ πάνω και πατάτε στο Google Start All Presentations. Θα σας βγάλει λοιπόν αυτό εδώ, εσείς θα πατήσετε το δεύτερο, γιατί αν και φαίνονται ίδια τα site αυτά έχουν διαφορά. Λοιπόν, και θα σας βγάλει αυτό εδώ. Εδώ έχει πάρα πολλά είδη για την παρουσίαση. Λοιπόν, εσείς θα πάρετε ένα από αυτά, διαλέξτε, εγώ διαλέγω τώρα αυτό. Τι κάνετε, το κάνετε όλο μπλε, τέλος πάντων, και το πιάνετε με το ποντίκι, φαίνεται λίγο, πηγαίνετε στη σελίδα του Stardoll και το αφήνετε εδώ. Να το λοιπόν πως έχει γίνει. Τώρα, εάν θέλετε να έχετε εδώ πέρα αυτά που γράφατε και πριν, παραδείγματος χάρη αυτά εδώ, μην τα διαγράψετε, κάντε τα αντιγραφή και πηγαίνετε εδώ, να προσέξετε πώς θα το σβήσετε, μη σβήνετε αβέρτα, λοιπόν, και paste. Και να το πως έχει γίνει. Επίσης μπορείτε αν θέλετε να γράψετε εδώ παραδείγματος χάρη το όνομά σας. Εδώ πέρα μπορείτε να γράψετε γεια σας και διάφορα και μετά θα πατήσετε κανονικά την αποθήκευση και θα έχει βγει η παρουσίασή σας πάρα πολύ ωραία. Να το δοκιμάσουμε αν θέλετε και σε κάτι άλλο, να πάρουμε και κάποια άλλη ωραία παρουσίαση έτσι. Να πάρουμε αυτό εδώ, ίσως να δούμε αν γίνεται. Αχ, δείτε τι τέλειο. Λοιπόν, το πιάνουμε, το βάζουμε εδώ, δείτε τι ωραία που έχει γίνει. Πιάνετε και αυτό, να. Τέλειο. Ωραία δεν είναι? Ωραία. Και έχει πάρα πολλά που μπορείτε να διαλέξετε όπως βλέπετε εδώ πέρα. Εγώ τώρα δεν θα τα αποθηκεύσω γιατί μου αρέσει η παρουσίαση μου έτσι όπως είναι. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να μπορέσετε να το κάνετε κι εσείς γιατί δεν είναι κάτι δύσκολο, είναι εύκολο. Και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι.